Ευχαριστούμε τον κύριο Υπουργό. Και μέχρι να έρθει και ο σεβασμιότατος Νεκτάριος, να ζητήσω καταρχήν συγγνώμη που πάρα πολλοί κόσμος, ελάτε σεβασμιότατε, που πάρα πολλοί κόσμος έμεινε απ' έξω και δεν μπορεί να έρθει, διότι δυστυχώς τα τραπέζια δεν φτάνουν. Να ευχαριστήσω και να πω ότι μας τιμούν με την παρουσία τους επίσης ο πρώην πρόεδρος του Δικτύου, ο Σοφοκλής ο Τσιράκης, ο Στυλοβάτης του Δικτύου, ο Γιάννης ο Λεπιδάκης, ο φίλος, ο Μιχάλης ο Κατσιρτάκης, ο πρόεδρος των Μισθαριτών, η Χαρά η Κουρτικάκη, ο γιατρός ο Παπαβραγάκης και πάρα πολλοί άλλοι. Και τώρα το μικρόφωνο στο συναντιότο. Και να πάτε. Δεν το βρήκες από να πάνε Δεν θα τραβήξουμε. Και τι να κάνω. Και για μένα είναι ιδιαίτερη χαρά που είμαι απόψε κοντά σας. Ανέβηκα στην Αθήνα για να μετάσχω σε ένα συμβούλιο ενός ιδρύματος που συστήθηκε πρόσφατα, που έχει σκοπό να ευεργετήσει την Κρήτη, που έχει σκοπό να ευεργετήσει ιδιαίτερα το οροπέδιο Λασιθίου. Αυτό το ίδρυμα το συνέστησε ο Λεωνίδας Κατερίνης, ευπατρίδης πραγματικά του τόπου μας, ο οποίος έχει διαθέσει το μεγαλύτερο μέρος της περιουσίας του στην κρητική εστία, στο Λύκειο Τζερμιάδο και στο γυροκομείο του οροπεδίου Λασιθίου. Απόψε είχαμε το πρώτο Διοικητικό Συμβούλιο και αύριο στις 12 θα γίνει η πρώτη εκδήλωση στην κρητική εστία, Στράβωνος 12. Και σας παρακαλώ πάρα πολύ, αν είναι δυνατόν, να έλθετε, να τιμήσουμε αυτόν τον άνθρωπο, αυτό το μεγάλο ευεργέτη, όχι μόνο του οροπεδίου, αλλά γενικότερα της Κρήτης. Δεν θέλω να χρησιμοποιήσω το μικρόφωνο για αρκετή ώρα, θέλω μόνο να σας πω ότι αισθάνομαι ιδιαίτερη συγκίνηση που σας ατενίζω. Ευχαριστώ πολύ για την αγάπη σας, ευχαριστώ πάρα πολύ που θυμάστε τον τόπο σας. Εκφράζω μια παράκληση να μην μας ξεχνάτε κάτω, να μην ξεχνάτε τις ρίζες σας. Το οροπέδιο έχει δώσει, κύριε Υπουργέ, πολλούς επιστήμονες, ανθρώπους που τιμούν τον τόπο μας, την πατρίδα μας, αλλά που πρέπει να ξέρετε ότι το οροπέδιο σβήνει, εκπέμπει ένα σως. Ήδη απέμειναν 2.500 άνθρωποι στο οροπέδιο και πρέπει η πολιτεία να το στηρίξει με κάποιο μεγάλο έργο, γιατί φοβούμε ότι θα περάσει σε ξένα χέρια το οροπέδιο. Το έχω πει πολλές φορές, το επαναλαμβάνω και απόψε, αν η πολιτεία με στοργή δεν κοιτάξει το οροπέδιο το χάσαμε. Έφυγε αυτό το μοναδικό ωραίο κομμάτι της Κρήτης. Θα σβήσει. Και πρέπει όλοι οι απόδημοι λασιθιώτες που κατέχουν κέρυες θέσεις στην πολιτεία και σε πολλούς οργανισμούς να το κοιτάξουν αυτό το πράγμα. Ξέρω ότι αγαπούν τον τόπο τους. Έχουν ιδιαίτερα βιώματα με αυτό το φτωχό τόπο, αλλά που η γη του είναι πολύ εύγονη, όχι μόνο σε πατάτες. Σας εύχομαι καλή διασκέδαση και θα μου επιτρέψετε